Γεια σας παιδιά, Ντάκος εδώ και σήμερα θα κάνω ένα tutorial για το πώς να βάλετε texture pack στο Minecraft και για όποια version θέλετε. Λοιπόν, πάμε στην Google και γράφουμε Minecraft textures pack και τη version που θέλετε. Εγώ θέλω να κατεβάσω ένα texture pack για την 1.11, τα καινούργια texture pack, τις καινούργια version. Πατάμε εδώ Resource Pack Texture Packs και μας πετάει σε αυτήν εδώ την ιστοσελίδα και εδώ τώρα μπορούμε να διαλέξουμε ένα texture pack που να μας αρέσει. Διαφήμιση. Όχι, δεν θέλουμε. Λοιπόν, και αυτό που μας αρέσει μπορούμε να το κατεβάσουμε. Εμένα έτσι όπως βλέπω από τα γραφικά θα κατεβάσω αυτό, να το δω κιόλας. Επίσης θα προσπαθήσω να βάλω τα links στο description γιατί είναι το πρώτο μου βίντεο και δεν ξέρω πώς και αν θα τα καταφέρω. Αν δεν τα καταφέρω συγχωρέστε με. Να, εδώ λέει 128, 1.11 version download. Πατάμε αυτό εδώ, το link. Και περιμένουμε να μας πει στην ιστοσελίδα που θα το κατεβάσουμε. Λοιπόν, είμαστε στην ιστοσελίδα. Περιμένετε να φορτώσει. Λοιπόν, και με το που ανοίξετε την ιστοσελίδα, αυτό εδώ το link, εδώ, αυτό εδώ, θα σας πετάξει στο download. Και μετά που θα κατέβει, θα πάτε, πρέπει να έχετε το WinRAR εγκατεστημένο για να κάνετε αυτό. Θα πάτε, θα το σύρετε στην επιφάνεια εργασίας, θα το σύρετε και μπορείτε να κλείσετε αυτό το παράθυρο. Τώρα πάμε στο Minecraft, πάμε Resource Pack, πάμε να ανοίξουμε το folder και πάμε από την επιφάνεια εργασίας και το σέρνουμε μέσα. Μετά το κλείνουμε, πάμε εδώ, πατάμε done, ξανανοίγουμε και τώρα το texture pack μας είναι εδώ μέσα. Θυμάστε πως το λέγανε? Firewolf. Και να το, 1.11 Firewolf. Πατάμε εδώ να το βάλουμε και πατάμε done again. Και τώρα περιμένουμε να φορτώσει. Και όταν φορτώσει θα είναι έτοιμο και θα έχουμε εγκαταστήσει το texture pack μας που θέλουμε. Μπορεί να κάνω και ένα άλλο tutorial που θα... Να το, μπήκε. Μπορεί να κάνω και ένα άλλο tutorial που θα σας δείχνω πώς να κατεβάσετε maps που θέλετε εσείς να παίξετε και να παίξετε, ας πούμε, adventure maps, parkour maps, horror maps που είναι πολύ ωραία. Να, και ορίστε το texture pack. Αυτά είχα να πω για αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και σας παρακαλώ κάντε και ένα subscribe. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.